έξω γρήγορα. Τι άνθρωπος είναι αυτός? Κύριε Σταμάτη, γιατί δεν καθόσαστε μέσα? Μα πει να κάνω τη δουλειά μου. Νομίζει τα ξέρει όλα, δεν ξέρει τίποτα. Κυρία Μαρίκη, λυπάμαι πάρα πολύ, αλλά εγώ εγκαταλείπω. Κύριε Σταμάτη. Νομίζω κάτι πέτυχα. Για άνοιξε το γενικό. Τρέχει! Άνοιξε το. Άνοιξα, τρέχει! Δεν τρέχει. Είναι διατρέχει καμιά βρύση. Εδώ, το μπλε τρέχει τίποτα. Για δες, η βρύση του να ραχεί την μπαστάκι. Άνοιξε το να δούμε. Εγώ δεν κάψω το μπλε. Ανοίγω, τρέχει! Όχι, δεν τρέχει τίποτα. Τι κάνει, ποιος το άνοιξε αυτό? Εσύ το άνοιξε! Εγώ δεν τρέχει τίποτα. Ποιος το άνοιξε αυτό? Πού είναι αυτό? Πού είναι αυτό εκεί αυτό? Πώς μπήκα? Πώς έχεις το εκεί? Τι άνοιξες από εκεί πέρα? Δεν τα άνοιξα εγώ μόνο του. Δεν τα άνοιξα. Και σε στόχισε μαζί του. Δικό μας! Και δεν ξέρω και πάνω. Έχει καταλήξει τα σκάφους. Κύριε Ανδροκλή, είστε καλά? Ναι, νικήκαμε!